Όταν ξεκινήσαμε το διαλόγου τέχνη, προσπαθούσαμε να φτιάξουμε έναν χώρο ειδικής αγωγής, ο οποίος να μην έχει μόνο τις θεραπείες που υπάρχουν, δηλαδή λογοθεραπεία, εργοθεραπεία και τα υπόλοιπα, αλλά να είναι και ένας χώρος τόσο τέχνης, έξω και το όνομα, αλλά και έκφρασης. Δηλαδή τα παιδιά, οι οικογένειες να μαθαίνουν να εκφράζονται εντελώς ελεύθερα και με μια ασφάλεια που κάποιος μπορεί να τους ακούσει χωρίς να τους κατακρίνει. Με το διαλόγου τέχνη ήταν πολύ τυχαίο. Ήταν η περίοδος που είχα αναζήτηση εργασίας και ένας κοινός φίλος μας του διαλόγου τέχνη και δικός μου είπε ότι θα ήταν πάρα πολύ μεγάλη ευκαιρία αν ήθελα να δουλέψω στο διαλόγου τέχνη και μας έφερε σε επαφή μαζί. Στην ουσία το διαλόγου τέχνη μου έδωσε την ευκαιρία να κάνω αυτό που αγαπώ. Δηλαδή να βρίσκομαι σε μια αίθουσα με υπέροχα παιδιά και να μοιράζομαι όμορφες στιγμές μαζί τους. Στην αρχή συμπεριφερόμουν αυστηρά επαγγελματικά, όμως στη συνέχεια δημιουργήθηκε μια θεραπευτική σχέση με τα παιδάκια, οπότε δεν μπορούσα να έχω αυτό το αυστηρό επαγγελματικό ύφος και άρχισα να το παίρνω λίγο πιο προσωπικά και πιο ανθρώπινα. Αυτό δεν θα το ξεχάσω ποτέ. Σπανίως ιδιωτικοί φορείς όπως είναι το διαλόγου ή κέντρα θεραπείων παίρνουν το ρίσκο να κάνουν σε ένα δεμαρχείο, σε ένα δημόσιο χώρο, μια τέτοια ανοιχτή εκδήλωση στην οποία μπορεί να έρθει ο καθένας και να παρακολουθήσει έτσι μια παράσταση που με πολύ κόπο έστησαν οι εργαζόμενοι του κέντρου, οι ειδικοί θεραπευτές, έτσι, στον έξτρα χρόνο τους και κυρίως την προσπάθεια και τον κόπο των παιδιών του κέντρου. Εγώ δεν θα ξεχάσω όταν κάνουμε το κόψιμο της πίτας και όλα αυτά τα τραπέζια σαν συνεργάτες, το οποίο θεωρώ μας δένει περισσότερο σαν ομάδα και σαν σύνολο. Εκείνο όμως που κρατώ και θα κρατήσω είναι όταν αποφυτούν ή τελειώνει ο κύκλος κάποιων μαθητών στο διαλόγου τέχνη και έρχονται μετά από αυτό, με βρίσκουν και βλέπω στα μάτια τους την ικανοποίηση ότι συνεργαστήκαμε και κάτι αποκόμισαν από αυτό. Νομίζω ότι ήταν η πρώτη χριστουγεννιάτικη γιορτή που ήρθα στο κέντρο και είδα όλους τους θεραπευτές να έχουν πάρει έναν άλλο ρόλο. Δεν θα πω του διασκεδαστή, θα πω ότι πλαισιώναν τα παιδιά και φτιάχναν μαζί τους χειροτεχνίες χωρίς κανένα όφελος από τους ίδιους οικονομικό εννοείται, αλλά καθαρά συναισθηματικό και πόση χαρά προετοιμάζανε όλα αυτά που προετοιμάζαν και το κάνανε μέσα από την καρδιά τους, εμένα μου φάνηκε πάρα πολύ όμορφο. Είναι ένας χώρος που μπήκα και μπόρεσα και εγώ να εξελιχθώ γιατί μου δόθηκαν ευκαιρίες. Τις ζήτησα μερικές, άλλες απλά μου δόθηκαν. Το οποίο θεωρώ ότι είναι κάτι σπάνιο. Η πολύ καλή συνεργασία σίγουρα και επαγγελματικά προφανώς ότι είμαστε εδώ, ότι ανεβαίνουμε, ότι έχουμε κοινούς στόχους και θεωρώ ότι εξελισσόμαστε καλά. Ένα περιστατικό που μου έχει μείνει αφορά μια οικογένεια, ήταν πυρηνική οικογένεια, με ένα αγοράκι, όπου ήρθαν αρχικά οι γονείς για να κάνουμε συμβουλευτική στο παιδί. Και πάντα ξεκινάμε έτσι βλέποντας λίγο τους γονείς, κάνοντας μια διερεύνηση και κάναμε μόνο συμβουλευτική γονέων για πάνω από ένα χρόνο. Και μου έμεινε διότι η εξέλιξη που είχε και το παιδί δουλεύοντας εμείς με τους γονείς, αλλά και οι γονείς δείχνοντας εμπιστοσύνη στη διαδικασία της συμβουλευτικής και μπαίνοντας πραγματικά σε αυτό, ήταν τα αποτελέσματα μοναδικά. Στα τόσα χρόνια έχουμε εξυπηρετήσει πάνω από 2.000 παιδιά, έχουν περάσει πάνω από 30 επαγγελματίες, οπότε κάθε ανθρώπινη σχέση είναι μια μεγάλη αλυσίδα που έχει πάρα πολλούς κρίκους και είναι πάρα πολύ σημαντικό. Οπότε η καθημερινότητα θα έλεγα ότι είναι μάθημα και ένας ακόμα στόχος του διαλόγου τέχνη είναι περισσότερα παιδικά χαμόγελα που έχουν εκλείψει το τελευταίο διάστημα. Βιαζόμαστε να μεγαλώσουμε και να οριμάσουμε τα παιδιά μας. Αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να τα αφήσουμε να είναι περισσότερο παιδιά. Εύχομαι στο διαλόγου τέχνη να συνεχίσει να αγκαλιάζει με την ίδια θέρμη τα παιδιά και τις οικογένειές τους, να συνεχίσει με την ίδια αγάπη και με το ίδιο όραμα και τη δύναμη που έχει να δίνει τη βοήθεια και να στηρίζει οικογένειες και παιδιά. Τα επόμενα 10 και όσα χρόνια το διαλόγου τέχνη να αναπτυχθεί, γιατί πραγματικά είναι ένας
ζωτικός φορέας. Εύχομαι και στα επόμενα χρόνια που θα ακολουθήσουν να είναι γεμάτα δημιουργία. Η ευχή μου είναι να συνεχίσουμε με το ίδιο μεράκι και με την ίδια όρεξη για τα επόμενα χρόνια. Θεωρώ ότι θα συνεχίσει να εξελίσσεται, γιατί βλέπω ότι υπάρχει διάθεση. Θα ευχηθώ να συνεχίσουμε να συμβαδίζουμε με την εποχή και να προχωράμε. Να συνεχίσει με την ίδια δυναμική. Θα ήθελα πάρα πολύ όλο αυτό να μεγαλώσει και να διπλασιαστεί και να τριπλασιαστεί. Να συνεχίσει την ανωδική του πορεία, να βρίσκεται κοντά στις οικογένειες των ανθρώπων που του εμπιστεύονται τα παιδιά τους και να δίνει επαγγελματικές ευκαιρίες σε ανθρώπους που τον προσεγγίζουν και τον πλαισιώνουν. Το μεγαλύτερο όραμα που μπορούμε να έχουμε σαν διαλόγου τέχνη είναι, πέρα ότι να είμαστε όλοι μια μεγάλη οικογένεια, τόσο γονείς, παιδιά, εργαζόμενοι, να μπορέσουμε να μοιράσουμε περισσότερα παιδικά χαμόγελα. Χρόνια πολλά, διαλόγου.